Ή από εδώ ή τέρμα από εκεί, τέρμα! Ή από εκεί, δώσε, μην κάνεις όμως, όχι δεν παίζεις ρε μαλάκα. Δώσε εκεί, εκεί. Άντε, πήγε, άντε! Δώσε! Ωραίο! Ωραία. Σαν πολύ φορά μην πήρε εδώ. Όχι, εντάξει. Πολύ φορά μην πήρε εδώ. Εσύ! Πήρε Φίλιππο, όχι πάει, ακούγεται. Πήρε πολύ φόρο τώρα. Έπρεπε να φόβεις. Δεν γινόταν. Δεν έχεις το μέσο μορφωριό. Έχεις Γιώργο. Πάμε. Αυτός τι θα κάνει μετά. Άστα, πάει. Δώστε του. Δεξιά, Δεξιά. ή από εδώ, καλώς, άλλα. Όπου θες. Δώσε. Όχι ρε! Άρα με τα άλλα. Πάει τώρα, έμεινε τώρα, τέλος. Όχι τώρα, Βάλτε το σκυριχτήρι και φύγε. Βάλε ταχύτητα.